Παιδιά, Παναγιώτης εδώ. Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο με Geometry Dash. Το παίζω κάποιες φορές, αλλά σήμερα θα να το δείξω και εσάς. Στην αρχή το βλέπω λίγο δύσκολο, αλλά στο τέλος δεν το βλέπω σχεδόν καθόλου δύσκολο. Το ξέρω ότι θα πείτε ότι λέω βλακίες, αλλά είναι... Στο επόμενο μου βίντεο θα κάνω Q&A, παρακαλώ κάντε ωραίες ερωτήσεις, γιατί άμα κάνετε βλακίες, χάζες ερωτήσεις βασικά, και εγώ θα σας λέω χάζες απαντήσεις. Το ξέρω, εδώ πέρα λίγο δυσκολεύομαι σε αυτό το σημείο. Δίπλα μου είναι και άλλα παιδιά και με βοήθησαν να κάνω το edit, να τα φτιάξω όλα, και αυτή τη στιγμή θέλω να με κοιτάτε, να μην βγείτε από το βίντεο, σας παρακαλώ, διότι είμαστε στα 2 λεπτά και θα το κάνω μέχρι στα 5 λεπτά. Βλέπετε, είμαι λίγο άσχετος από Geometry Dash. Κολλάει το PC για κάποιο λόγο. Μόλις ξαναχάσω θα πάμε να αλλάξουμε χαρακτήρα. Πού είναι? Να, εδώ. Θα βάλουμε τον αγαπημένο μου. Και ωραία. Συνεχίζουμε το παιχνίδι. Τώρα θα πετάξουμε. Αν θέλετε μπορώ να παίξω και LOL, League of Legends. Είμαι πολύ καλός στο League of Legends. Είμαι Gold 5. Είμαι πάρα πολύ καλός. Και επίσης έχω κάνει πάρα πολλά πεντάκια. Βλέπουμε εδώ πέρα να προσπερνάω μερικά σημεία. Σας είπα ότι για μένα είναι λίγο δύσκολο στην αρχή. Το βλέπουμε εδώ πέρα πόσο άχρηστος είμαι. Θέλω να το περάσω. Άμα δεν το περάσω, άμα δεν περάσω την πίστα, δεν θα το συνεχίσω.
Από ό,τι φαίνεται εξαντλήθηκα πάρα πολύ. Μου σπάει τα νεύρα, δεν μπορώ να βρίσκω λέξεις. Τώρα πως πατάω τα κουμπιά στο PC. Fuck. Συγγνώμη παιδιά, αλλά θα σας αφήσω λίγο επειδή νευρίασα. Γεια σας, όπως σας είπα, στο επόμενο βίντεο που θα γίνει σε κάτι ώρες, μπορεί και μέρες, θα κάνουμε Q&A και θα είναι άλλο ένα παιδί που θα μας βοηθάει, θα μας λέει τις ερωτήσεις. Γεια σας!